λοιπόν ότι αυτό το ωραίο θέμα, ο Γιάννης ο Σωτηρόπουλος να τον καλημερίσουμε, που είναι στην Πέτρου Ράλη, στον παράδρομο της Εθνικής Τερέμου προς Κηφισιά. Έτσι ακριβώς. Ιερά Οδό είσαι, έτσι. Είναι στο ύψος της Ιεράς Οδού, είμαστε στην Κηφισού στον αριθμό 63. Γεια σου ρε Γιάννη. Αμαξοποιείο. Μας βλέπετε, έτσι. Πώς δεν σε βλέπω. Άλλοι συλλέγουν γραμματόσημα, άλλοι συλλέγουν μικροαντικείμενα. Εδώ ο Χάρης ο Λαζαρόπουλος, που είναι και συνάδελφος δημοσιογράφος, έχει μια παράξενη τρέλα, θα λέγαμε. Συλλέγει παλαιά λεωφορεία. Ένα από αυτά λοιπόν που ανακατασκευάζεται αυτή την περίοδο είναι αυτό που βλέπετε. Έχει και μάλιστα το ρεκόρ, έχει το μεγαλύτερο στόλο παλαιών λεωφορείων. Πόσα δηλαδή? Έχει 14 στον αριθμό. Μπράβο Χάρη μου, μπράβο. 14 λεωφορεία. Στόχος είναι βέβαια να προχωρήσουμε και να προωθήσουμε την ιδέα της ίδρυσης του Εθνικού Μουσείου Μεταφορών. Είναι κάτι το οποίο γίνεται στη Γερμανία, στην Ολλανδία, στη Βρετανία και θα πρέπει να το δούμε και ως Μουσείο Τεχνολογίας, νεότερης βιομηχανικής κληρονομιάς, έτσι. Πώς το ξεκίνησες αυτό, Χάρη? Με συγχωρείς και για τον ελληνικό κιόλας. Δημήτρη, ξεκίνησε συναισθηματικά. Ο Ιορδάνη. Τώρα εντάξει το ίδιο. Ξεκίνησε συναισθηματικά όλη αυτή η ιστορία. Τιμής ένεκεν για την οικογένεια της μητέρας μου, που είναι από τους πρώτους λεωφοριούχους του Πειραιά. Στην αρχή πήραμε ένα, αλλά μετά είναι εθισμός. Το ένα έφερε το δεύτερο, το δεύτερο έφερε το τρίτο. Τόσα λεωφορεία που τα έχεις? Είμαστε στη συνεργασία με την ΕΘΕΛ. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια παραχωρείται κάποιος χώρος φιλοξενία στο αμαξοστάσιο του Ρέντι και μάλιστα έχω να σας δώσω και μια είδηση ότι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Μεταφορών, ο κ. Δημήτρης Πλατής, σε επικοινωνία που είχαμε χτες, μου είπε ότι τελικά θα προωθηθεί και η ιδέα για να γίνει το πρώτο θεματικό πάρκο στην Ελλάδα για το Εθνικό Μουσείο Μεταφορών στο παλιό εργοστάσιο του ΟΣΕ στη Λεύκα. Πρόκειται για ένα από τα παλαιότερα, από τις παλαιότερες εργοστασιακές υποδομές που υπάρχουν στη χώρα. Κάτω εκεί στη Ρετσίνα. Είναι, θα λέγαμε, το γκάζι του Πειραιά. Κάτω εκεί στη Ρετσίνα, ναι, είναι πολύ ωραία. Το πιο παλαιό λεωφορείο που υπάρχει στη συλλογή από πότε είναι? Του 1957, ένα Σκάνια, το οποίο πιστεύουμε ότι θα το επισκευάσουμε μέχρι το 2011. Αυτά τώρα με συγχωρείς, τα παίρνεις εσύ και τα, πώς να το πούμε, με δικά σου χρήματα? Βέβαια. Αν δεν υπάρξει ιδιωτική πρωτοβουλία δεν γίνεται. Πάντως είναι ακριβό το χόμπι, ναι. Πόσο κοστίζει ένα παλιό λεωφορείο να το βρεις? Εξαρτάται ποιος το έχει και που είναι πεταμένο. Επαφίεται στην παραδοπιστία και στην καλή πίστη του κάθε ιδιοκτήτη, του κάθε παλιατζή. Είναι ανάλογα με την κατάσταση. Δηλαδή εγώ θέλω να σου πω, επειδή στο άλλο μέρος της οθόνης βλέπουμε πλάνα από παλιές ελληνικές ταινίες με εκείνα τα περίφημα λεωφορεία που πήγαιναν εκδρομές κλπ. Υπάρχουν τέτοια λεωφορεία, έχετε στη συλλογή? Υπάρχουν βέβαια. Έχουμε σώσει και πολλά υπεραστικά λεωφορεία και έχουμε σώσει και το αυτοκίνητο το οποίο στην πριγκίπισσα και τον Αλίτη μετέφερε τον Παπαμιχαήλ και την Πουργιουκλάκη. Το σώσαμε την τελευταία στιγμή που λέμε από του κόφτη τα δόντια σε ένα παλιατζίτικο στη Νέα Οικείο, στο Άργος. Και το lifting, ας πούμε, που υφίστανται αυτά τα λεωφορεία, ποιος το κάνει? Είναι εύκολο. Είμαστε και τον αμαξοποιό εδώ, τον κύριο Σκουλίδη. Ο Θεόδωρος. Ναι, πείτε. Ο τελευταίος των Μοϊκανών. Καλή σας ημέρα. Γεια σας κύριε. Είναι ένα λεωφορείο κατασκευής του 1965, το οποίο το κατασκεύασε ο κύριος Ρεντούμης. Έχουν περάσει από τότε 50 χρόνια κοντά. Αυτή τη στιγμή το έχουμε ανακατασκευάσει από την αρχή όλο το λεωφορείο. Το 90% του σκελετού έχει αντικατασταθεί. Φορμάικες, πλαστικά, πατώματα, δάπεδα, όλα τα πάντα, ακόμη και τα διακοσμητικά. Τα καθίσματα έχουν επισκευαστεί αυτά επίσης, έχουν βαφτεί. Οι μηχανές σε τι κατάσταση είναι? Η μηχανή αυτή τη στιγμή είναι σε αρίστη κατάσταση, η οποία είχε κατέβει, έχει γίνει γενική επισκευή. Μπορώ να πω είναι από τα τελειότερα λεωφορεία που θα κυκλοφορήσουν αυτή τη στιγμή μέσα στην Αθήνα. Χάρη μου, αυτά τα αυτοκίνητα, για πες μας καμιά μάρκα, εκτός από Σκάνια, από Μαν και από Mercedes, τι άλλο είναι? Οι κυριότερες προμήθειες που έγιναν το 1958 και 59 στη μεγάλη αντικατάσταση που λέμε ήταν τα Σκάνια, τα Volvo και τα Mercedes. Από εκεί και πέρα υπάρχουν Γκάι, υπάρχουν κάποια Leyland αγγλικά, υπάρχουν τα Skoda. Η πρώτη προμήθεια όταν ιδρύθηκε η Άσπα, η πρώτη κρατική εταιρεία συγκεκριμένα το 1961. Εγώ θέλω να σου πω ότι ο πατέρας μου δούλευε σε αυτά. Και έφερε αυτά τα λεωφορεία, δούλευε πολλά χρόνια στα λεωφορεία και τα πρώτα του κτέλ, ας πούμε, τέλος πάντων, και μετά όλα αυτά εδώ στην Αθήνα όταν είχαμε έρθει.
Τα κτέλ ιδρύθηκαν το 1952. Το 1968 έκαναν κάποια τεχνάσματα εκεί πέρα οι χουντικοί, έφτιαξαν το ΕΚΤΕΛ για να συνενώσουν τα 6 κλιμάκια της Αθήνας. Έφερνε λοιπόν στο σπίτι. Και το 1978 φτάσαμε στην ΕΑΣ. Έφερνε λοιπόν στο σπίτι αυτά τα λεωφορεία και τα επισκεύαζε. Αυτές οι εικόνες δηλαδή με την ανοιχτή μηχανή μπροστά, με το που έμπαινε από κάτω, που ταξιδεύαμε τέλος πάντων και χαλούσε το αυτοκίνητο μέσα στη νύχτα. Είναι οικίες. Ναι, θέλω να σου πω, αυτά τα λεωφορεία μου έχουν μείνει. Η Ιορδάνη, να σου πω. Και θα ήταν εδώ, πώς το βλέπεις, το θυμάσαι? Πρέπει να σας πω, αφού είπε ο Ιορδάνης στην. Εγώ αυτά τα θυμάμαι γιατί πηγαίναμε όταν πηγαίναμε καλοκαίρι διακοπές. Αν μου επιτρέπετε, η Ιορδάνη Δημήτρη, αφού είπε την ιστορία του πατέρα του και τη δική μου. Ο δικός μου ο πατέρας ήταν εισπράκτορα στα τρόλεϊ, εκεί σε σύνταξη. Άρα αυτό το αντικείμενο από ό,τι βλέπω μου θυμίζει πολλά. Είναι ένας παλιός κερματοδέκτης. Η θέση του εισπράκτορα. Χάρη μου, μια φορά θα πάμε εκεί που έχεις τα πολλά τα λεωφορεία. Ναι, βέβαια. Να μας τα δείξεις αυτά. Πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του καλοκαιριού θα είμαστε έτοιμοι να δείξουμε τα 3/4 της συλλογής και την προσπάθεια που κάνουμε και με το Σύλλογο Μελέτης της Ιστορίας των Συγκοινωνιών. Και θέλω να προσθέσω κάτι, Ιορδάνη, σε αυτό που έλεγες προηγουμένως. Υπάρχουν ιστορίες από παλιούς εργαζόμενους στα μέσα μαζικής μεταφοράς που όταν δουν αυτά τα λεωφορεία έρχονται και μας τις λένε, ή έχω δει καταστάσεις άνθρωποι 70 και 80 χρονών να κλαίνε πάνω στις λαμαρίνες. Τα πονούσαν, Χάρη μου, αυτά. Οι παλιοί οδηγοί τα πονούσαν τα λεωφορεία. Υπήρχε ένα συναισθηματικό δέσιμο. Και θα είναι πολύ ωραία ιδέα αν γίνει και αυτό το μουσείο και εν πάση περιπτώσει εμπλακεί και η πολιτεία με κάποιο τρόπο, όπως γίνονται ορισμένες φορές με παλιά αυτοκίνητα που κάνουν πορεία στο κέντρο της Αθήνας και με τους οδηγούς τους, να γίνει ας πούμε ένα Σαββατοκύριακο ή μια Κυριακή να κυκλοφορήσουν αυτά τα λεωφορεία στο κέντρο της Αθήνας και να πηγαίνουν τον κόσμο δωρεάν, μικρές αποστάσεις, να ξαναθυμηθούν κάποιοι τα παλιά ή νέοι άνθρωποι που δεν έχουν μπει ποτέ σε τέτοια λεωφορεία να δουν πώς ήταν παλιά οι συγκοινωνίες. Έχουμε κάνει μια πρώτη κίνηση με τη Φίλπα, δηλαδή κάθε χρόνο στον γύρο της Αθήνας κατεβάζουμε τη Μίσενη και ένα λεωφορείο για να μπαίνει δωρεάν ο κόσμος. Ακριβώς. Και πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο Πειραιά, τον κύριο Παναγιώτη Φασούλα, ο οποίος αφενός πήρε την πρωτοβουλία για να γίνει το Μουσείο των Μεταφορών εκεί στη Λεύκα, στο εργοστάσιο του ΟΣΕ, και από την άλλη σκέφτεται να κάνει μουσιακό δρομολόγιο όπως γίνεται στη Στουτγκάρδη ή στη Γενέβη, κάθε Κυριακή ο κόσμος να μπαίνει σε ένα τέτοιο λεωφορείο και να κάνει το γύρο του Πειραιά, στην παραλιακή ζώνη. Μπράβο, Χάρη μου, μπράβο. Ή για μπάνιο στο Ζούμπερι για να θυμηθούμε και παλιές ελληνικές ταινίες. Αυτά τι και είναι, πετρέλαιο και είναι? Ναι, και είναι πετρέλαιο. Πετρέλαιο, ευτυχώς. Είναι πιο μπροστά από την εποχή τους. Χάρη μου, πραγματικά, δηλαδή είναι πολύ συγκινητική η προσπάθειά σου. Δηλαδή τουλάχιστον εγώ και ο Γιάννης μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Και μια μέρα όταν θα είσαι έτοιμος να δείξουμε όλα τα λεωφορεία που έχεις. Εγώ είμαι ανοιχτός απέναντί σας, το ξέρετε. Μπράβο, ότι Χάρη, θέλω να το κάνω. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια και να πάρετε και άλλα λεωφορεία και εν πάση περιπτώσει και η πολιτεία να ενδιαφερθεί. Ήδη την πρώτη διαβεβαίωση. Οι ιδιώτες είναι ωραίο να κάνουν τις προσπάθειές τους, αλλά χρειάζονται βοήθεια αυτά τα πράγματα. Και μεράκι, αυτά μόνο με μεράκι γίνονται. Παιδιά, πραγματικά, αν μπούμε στη λογική του τι γίνεται στο εξωτερικό, όπως είναι στη Γερμανία, με εθελοντική εργασία και από τους συνταξιούχους των εργαζομένων στα μέσα μαζικής μεταφοράς, μπορούμε να κάνουμε το καλύτερο θεματικό μουσείο στη χώρα. Έχεις πολύ δίκιο. Πραγματικά έχεις δίκιο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, να είστε καλά.